Πάμε τώρα να γνωρίσουμε τους κυρίους Γιάννη Γεωργίου και Στέφανο Παπαχρήστου, οι οποίοι θα μας εξηγήσουν πώς αναπτύσσουν mobile εφαρμογές και web λύσεις, ενισχύοντας τον ψηφιακό μετασχηματισμό των επιχειρήσεων και startups. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Πόσο σημαντικό είναι για μια επιχείρηση να έχει δίπλα της μια εφαρμογή που θα καθοδηγήσει τα αρχικά της στάδια να τα δει να υλοποιούνται? Νομίζω ότι το πρώτο βήμα είναι να υπάρχει ιδέα. Στη συνέχεια θα πρέπει να υπάρχει μια επικοινωνία με κάποια εταιρεία που είναι στο τεχνικό κομμάτι, να ακούσει αυτή την ιδέα, μπορεί να βοηθήσει ακόμα και στο σχεδιασμό της και στη συνέχεια να προτείνει μια αρχιτεκτονική πώς αυτή η ιδέα μπορεί να υλοποιηθεί χρησιμοποιώντας τα εργαλεία της τεχνολογίας. Θα γίνει μια επιλογή ανάλογα με τις ανάγκες του επαγγελματία που θέλει να ξεκινήσει αυτή την ιδέα και το κοινό στο οποίο απευθύνεται. Εμείς ασχολούμαστε με την ανάπτυξη εφαρμογών για web και mobile συσκευές. Παρέχουμε όλο το τεχνικό κομμάτι για να δώσουμε τη λύση της υλοποίησης μιας αρχικής ιδέας, είτε αυτή είναι σε ένα επίπεδο startup, είτε είναι πιο προχωρημένη σε επαγγελματικό επίπεδο. Δώστε μου ένα παράδειγμα, δηλαδή πείτε ότι εγώ έχω μια επιχείρηση, πώς αυτό μπορεί να γίνει πραγματικότητα? Από την ιδέα μέχρι την υλοποίηση και το τελικό προϊόν είναι ένα, όχι οδυνηρό θα έλεγα, αλλά αρκετά κοπιαστικό και επίπονο βήμα που πρέπει να γίνει. Και μετά φυσικά υπάρχει και το οικονομικό αποτύπωμα αυτής της προσπάθειας, το monetizing δηλαδή της όλης της προσπάθειας, που υπάρχουν ποικίλοι τρόποι εκμετάλλευσης, αναλόγως πάντα το τι ιδέα είναι αυτή και ποιο είναι το κοινό στο οποίο απευθύνεται. Αλλά πολλές φορές εμείς χαιρόμαστε που βλέπουμε πελάτες μας να έχουν επιτυχημένες προσπάθειες, κερδοφόρες. Παράλληλα, αναπτύσσουμε και δικά μας προϊόντα που βασίζονται ουσιαστικά στο τρίπτυχο τεχνητή νοημοσύνη, πολιτισμός και ανθρώπινη εμπειρία. Είναι σημαντικό αυτό και ασχολείστε και με την τέχνη? Ασχολούμαστε με την τέχνη, έχουμε συμμετάσχει σε πολλά έργα πολιτισμού και στα πλαίσια αυτά έχουμε αναπτύξει ένα δικό μας προϊόν, ακολουθώντας και εμείς αυτό που προτείνουμε στους πελάτες, που προτείνει ένα διαφορετικό τρόπο σχέσης με το έργο τέχνης. Το προϊόν αυτό αφορά μια εφαρμογή στην οποία μπορεί κάποιος να φωτογραφίσει ένα οποιοδήποτε έργο τέχνης ή μια οποιαδήποτε εικόνα και με τη βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης να μπορέσει να αντλήσει από αυτή την εικόνα περισσότερα στοιχεία από αυτά που θα έδινε κάποιος επιμελητής ή κάποιος ιστορικός τέχνης, που συνήθως είναι και δυσνόητα για το μέσο κοινό. Στην εφαρμογή αυτή μπορεί κανείς να δει το έργο τέχνης να αυτοπαρουσιάζεται, να μιλάει για τον εαυτό του δηλαδή. Μπορεί να αντλήσει από αυτό έννοιες που υπάρχουν μέσα στην εικόνα. Μπορεί να βρει σχέσεις με επιστήμη, ψυχολογία, με άλλες τέχνες που επικοινωνούν με αυτό πάντα νοηματικά. Είχατε και μία διάκριση η οποία συμβαδίζει με την αναγνωρισιμότητα των προσπαθειών σας? Το έργο αυτό βραβεύτηκε, ναι. Είναι κάτι καινοτόμο και βιώσιμο. Καταρχάς είναι διαθέσιμο και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Υποστηρίζει νέα γλώσσα. Η χρήση είναι απλή, δηλαδή δεν χρειάζεται κάποιος να γνωρίζει τέχνη. Μπορεί με το πάτημα ενός απλού κουμπιού να πάρει νήματα ιδεών, συναισθημάτων, προτάσεων βιωματικών και διαδράσεων που μπορεί ουσιαστικά να κοινωνήσει το έργο όπως αυτός το νιώθει. Να είναι ένα πυρηνικό στοιχείο εκπομπής νοημάτων και συναισθημάτων. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, γιατί είναι ένα παράθυρο στον κόσμο, αλλά με όλες τις δραστηριότητές σας δίνετε και ευκαιρία και σε startup και σε επιχειρηματίες να κάνουν το όνειρό τους πραγματικότητα και από τη θεωρία να πάνε στην πράξη και να μπουν και αυτοί στο ψηφιακό τους μετασχηματισμό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα μαζί μας. Ευχαριστούμε και εμείς πάρα πολύ για την πρόσκληση.